έστειβα το μυαλό μου και έλεγα, βρε πώς θα κάνω τον κόσμο να γελάσει. Εγώ είμαι αστείος άνθρωπος. Ο Ρατατζής, έξω καρδιά που λέει. Βγήκα μια μέρα στην αγορά και άρχισα να πεινάζω τους πλαστικούς. Κανείς δεν γέλασε. Με κουράσανε και παλαβώ. Τρελάθηκε ο γέρος φωνάζουνε. Κάστε το. Όχι, φύγε. Αλλά επειδή είμαι τις ματάρες και δεν το βάζω εύκολα κάτω, ήθελα ζώνη και καλά να κάνω τον κόσμο να γελάσει. Τότε σκέφτηκα να γράψω κομμωδίες. Ένα βράδυ που είχα ηλικία, προκάλυψε και η γυναίκα. Έγραψα την πρώτη. Παιδιά μου αυτό ήτανε. Κάθε φορά που είχα ηλικία, έγραφα. Και δώσου κομμωδίες. Να τις διαβάζεις και να πληθέσεις στο γέλιο. Αχαρμείς, υπείς, νεφέλες, σφίγες, όρνηθες, λυσιστράτη, βάπρακοι. Τις ανέβασα αυτές που λέτε όλες. Και έγιναν Greek Idol. 2.500 χρόνια τώρα ο κόσμος γελάει με τις κουλτούρες που γέρνουν τα καρδιά. Μυστήριο πράγμα. Όταν τους έκανα αστεία δεν γελάγανε. Έλληνες και πανέλληνες. Η Ειρήνη, η κομμωδία που θα δείτε σήμερα, την έγραψα με αφορμή έναν πόλεμο. Τον Πελοποννησιακό που βαστούσε χρόνια. Για να πάψουν να σκοτώνουν οι Αθηναίοι τις Σπαρτιάτες. Να μην πρόκειται ο κόσμος μεταξύ τους. Αιώνες τώρα η Ειρηνούλα μου παίζεται συνεχώς. Την αγάπησαν όλοι οι λαοί της γης. Γιατί η ειρήνη, η παγκόσμια ειρήνη, είναι ο πόθος και ο καημός κάθε λευκού, μαύρου, κίτρινου. Η λαχτάρα η δικιά μου.
παιδιά. Έτσι και γυρίσει ο άλλος με κανένα που το χέρι δεν μας γλιτώνει κανείς. Ήρθε μια βρύα απ' την πόλη που φέρε το χάρτικα. Είσαι αυτός τα πολυγάρια. Πάτε, είναι να στην πόλη. Εμπρός όλοι μαζί, χωρίς ενότητα τρεγόντα, δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Πάμε παιδιά, όλοι μαζί με μια φωνή. Πάμε παιδιά. Γεια σου γλυκιά θεά, εσύ που θα... Εσύ που θα μας φέρεις την αγάπη, εσύ που θα μας φέρεις την οφόρα, τη θεά του τρίβου και του δερισμού, που θα μας φέρεις τη θεωρία, τη θεά του γλεντιού και του πανηγυριού, εσύ που θα μας φέρεις την αγάπη, εσύ που θα μας φέρεις την αγάπη. Καλό να πω μωρέ, εγώ νομίζω τα πάω, Τι ωραία που μυρίσει θεά. Σαν ακτισμένο γιασεμί, σαν ορκωμένη γη, σαν κανάτα μεγάλα. Σαν ανοιξιάτικο πρωί, Για δέστε πέρα, οι πολιτείες γίνουν χαρούμενα, πλήθη ανθρώπων μονιασμένα. Από τα πρόσωπά τους καταλαβαίνεις τι μου έκανε ο καθένας. Για δέστε αυτόν εκεί που έτρεχε όπλα και αποκαβάκησε, πάλι ατραπιέται πάνω σε ένα κάλλι. Για δέστε τον άλλον εκεί που έτρεχε για όλο μονάδος, που ξέρει τον άλλον δικά μου πως κάνει το στυράπιο. Εμπρός λοιπόν, καιρός αλήθεια να γυρίσετε τώρα στο σπίτι από τα τράπια σας. Ναι, μαζί όμως με την ειρήνη πρέπει να προωθεί σε όλο τον κόσμο, παιδιά. Να εισιτάσουμε, βρε αδερφέ. Θυμηθείτε φίλοι, θυμηθείτε τι στερηθήκαμε με τόσους πολέμους και με τόσες φασαρίες, το ψωμί, το κρασάκι. Τις ρούμες, Με τη ζεστασιά. Τους λουκουμάδες. Τα σωστάκια. Και παιδάκια. σπληνάμεο και κοκορέτσι. Για όλα αυτά και για χιλιάδες άλλα που μας λείψανε, τραγούδια αδέρφια, τραγούδι για την χιλιοπόδητη ειρήνη και ένα μεγάλο χειροκρότημα. Μετά, καθένας στη δουλειά του και κάθε κατεργάρι στο πάγκο και στα μαθήματά του, έτσι. Τώρα όμως τραγούδι!
σε όλους, Δεν συμφέρει στην τσέπη. Μόνο αυτά σε παρακαλώ, τη λιμένη μου γά να δώσεις στους ανθρώπους. Αμήν. Λεβέντη, και εσύ κοπελιά, άντε περάστε με σήμερα. Αρνάκι. Κάτσε πράγμα, γύρνα τη σούβλα, σιγά σιγά. Πρόσχε καλά τα μπουτάκια να ρωτήσουν, και τσίχνα να πλωθεί παντού. Να την φέρει στη Δήμο. Αφεντικό, κάποιος βλέπω να έρχεται κατά το μάτις μοιάζει, Τον είδα, είναι ο Ιεροπλής. Και μάντης και χρησμολόγος και μυστικός κράτος είναι παιδευτικά. Τι γράφεις, εσύ πυρογιά, ή έρχεται να ποδήσει την ειρήνη. Δεν τα διάβολε, και μεγάλα σήμερα τα μαθόνια. Εσύ εδώ ψήνε τα λέγει και κάτω σε το βλέπεις εδώ. Τι θυσία είναι αυτή, για ποιον Θεό δομέζες πατριώτες? Εσύ ρε, για μην μιλάς. Μου πειράξει τον Εβραίο, την διαφρανιά κακομοίρα μου, θα σπάσω χέρια. Δεν θα μου πείτε για ποιον η θυσία? Η ουρά έγινε δάρμα, ξεροψημένη. Λουκούμι έγινε ο Ειρηνούλα μ' αγαπημένη. Όπως βοσκομυρίζει. Ελάτε βρε παιδιά, έτοιμο είναι, θα το κάψετε, μην το παιδεύετε. Σταματεύεσαι κύριος. Στρώσατε τραπέζι, που κάθομαι? Όχι, αισθάνομαι. Πέρα που πέρα το πέρα να κάνουμε στην δουλειά του. Έλατε, κουματιάστε το. Το πρώτο το κομμάτι έτοιμο είναι, ο Μάρτης να το παίρνει. Φέρνω από εδώ πέρα. Έτοιμο τα αρνάκι μας. Ευχαριστούμε, Αριστοβάλη. Ευχαριστούμε. Σήμερα παντρεύομαι και ας πάει και το παλιάδελο. Φέρτε κρασί, φέρτε γλυκά, φέρτε κρέατα. Καλώς την άκρη. Ευχαριστούμε, ειρήνη μας. Φέρτε κρασί, φέρτε γλυκά, φέρτε κρέατα, υπηρέτες. Ο πόλεμος μας άφησε και πάει λοιπόν. Ειρήνη και αγάπη σε τούτα εδώ τα κόμματα. Ειρήνη πανανθρώπινη, ειρήνη, πέρας, πέρας.